Θα ήθελα να σας ρωτήσω, γιατί μου κίνησε το ενδιαφέρον και ο τίτλος ο ίδιος, δηλαδή η ιδιότητά σας, βιομηχανική αρχαιολόγος, και είστε υπεύθυνοι της αστικής μη κερδοσκοπικής εταιρείας Παστάλη ΑΜΚΕ. Θέλαμε να μας πείτε τι διοργανώνετε, τι είναι αυτή η εταιρεία, με τι ασχολείται, ποιο είναι το αντικείμενό της δηλαδή και ποιο είναι το ενδιαφέρον για το ευρύτερο κοινό. Καλημέρα σας από την Ξάνθη, εκεί στην Ορεστιάδα, σε όλο το Βόρειο Εύρο και το νόμο Εύρου γενικότερα. Λοιπόν, η Παστάλη ΑΜΚΕ είναι μια νεοσύστατη αστική μη κερδοσκοπική εταιρεία, η οποία συστήθηκε πολύ πρόσφατα, την άνοιξη του 2024. Όμως με απόψεις και ιδέες και των μελών και δικιάς μου, που αναπτύσσονται εδώ και αρκετά χρόνια σχετικά με τη βιομηχανική και παραγωγική μας κληρονομιά. Εγώ είμαι βιομηχανική αρχαιολόγος. Είναι ένας κλάδος που δεν είναι γνωστός ευρύτερα στη χώρα μας, αλλά η βιομηχανική αρχαιολογία ασχολείται με τη διερεύνηση του παραγωγικού παρελθόντος, όχι μόνο σε επίπεδο κατασκευαστικό και οικοδομημάτων, αλλά και σε στον πολυεπίπεδο χαρακτήρα που έχει η βιομηχανική κληρονομιά. Αυτό, για παράδειγμα, μπορεί να αφορά τα αρχεία των επιχειρήσεων, τις συνθήκες εργασίας, την τεχνογνωσία που υπήρξε καθ' όλη τη διάρκεια, τέλος πάντων, δραστηριοποίησης μιας βιομηχανικής παραγωγικής δραστηριότητας. Είναι λίγο οξύμορος όρος. Ναι. Απλώς χρησιμοποιεί μεθοδολογίες που χρησιμοποιεί η επιστήμη της αρχαιολογίας, η οποία έχει μια διεπιστημονικότητα και έναν αναλυτικό τρόπο σκέψης. Η διαφορά με τους άλλους κλάδους της αρχαιολογίας είναι ότι το υλικό μελέτης της βιομηχανικής αρχαιολογίας δεν αφορά μόνο το μακρινό παρελθόν, το προβιομηχανικό, βιομηχανικό ή βιοτεχνικό, αλλά αφορά και το σήμερα, γιατί το υλικό της εξαιρετικά αυξάνεται, έτσι έχουμε ακόμα βιομηχανίες. Η Παστάλη ΑΜΚΕ, παρόλο που είναι μια νεοσύστατη εταιρεία, σας είπα, ασχολείται με την προβολή και διάσωση της βιομηχανικής κληρονομιάς, εστιασμένη όμως στα χαρακτηριστικά και στις ιδιαιτερότητες της περιφέρειας Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης. Και για μας ένα πολύ κομβικό ζήτημα διερεύνησης είναι το παραγωγικό τραύμα της κατάρρευσης των μεγάλων συνεταιριστικών εγχειρημάτων. Στην περιοχή σας το γνωρίζετε πολύ καλά, ας πούμε το εργοστάσιο Ζαχάρης που υπήρχε στην Ορεστιάδα, ήταν ένα κρατικό εργοστάσιο, αντίστοιχα και εδώ στην Ξάνθη, αλλά και σε άλλες περιοχές. Εμείς θέλουμε να διερευνήσουμε το παραγωγικό παρελθόν, γιατί θεωρούμε ότι μπορεί να αποτελέσει εργαλείο για να δούμε τα σωστά και τα λάθη και να δούμε τι θα κάνουμε παραγωγικά στο σήμερα. Τώρα, ένα εργαλείο από αυτά που αποφασίσαμε να χρησιμοποιήσουμε είναι η δημιουργία ενός φεστιβάλ. Ενός φεστιβάλ, του πρώτου φεστιβάλ παραγωγικής και βιομηχανικής κληρονομιάς που συμβαίνει στη χώρα μας. Σε άλλες χώρες, όπως για παράδειγμα στη Δυτική Ευρώπη, που έχουν και μια πολύ πλούσια διαδρομή στη βιομηχανική ιστορία τους, υπάρχουν αντίστοιχα φεστιβάλ. Εδώ δεν υπάρχει, γιατί δυστυχώς δεν δώσαμε και δεν δίνουμε ακόμα έμφαση σε αυτό που λέμε βιομηχανική και παραγωγική τεχνογνωσία, και έχουμε μια μεγάλη... Ο κόσμος πιστεύει ότι η Ελλάδα δεν παράγει ποτέ τίποτα και δεν ήταν ποτέ βιομηχανική. Δεν ισχύει, και αυτό θα το αποδείξουμε ότι δεν ισχύει. Λοιπόν, διοργανώνουμε το φεστιβάλ FireOp, το οποίο θα ξεκινάει από την Ξάνθη, από τον Αγρό, από το Παστάλη, μια παλιά οικοτεχνία του καπνού που στεγαζόμαστε. Είναι ιδιόκτητος χώρος και θα προσπαθήσει με εκδηλώσεις, με διάφορους άξονες, τους οποίους θα σας εξηγήσω έτσι πολύ σύντομα, να διασυνδεθεί με παραγωγικά τοπόσημα τόσο των αστικών κέντρων της περιφέρειάς μας, αλλά και της υπαίθρου, οπωσδήποτε. Έχει χρονικό όριο η έρευνα αυτή, δηλαδή από τότε που ξεκίνησε η εκβιομηχάνηση της αγροτικής ζωής, ή έχει ασχολείται μόνο με τον προηγούμενο αιώνα, με τα επιτεύγματα της μηχανίας, ή πάει και σε πιο βάθος? Αυτό είναι πολύ ωραίο ερώτημα, κυρία Μαυρίδου. Είναι ένα ερώτημα που απασχολεί και την ίδια την επιστημονική κοινότητα. Ποια είναι τα όρια τα διερευνητικά? Συνήθως στα τεκμήρια, είτε τα υλικά είτε τα άλλα της προβιομηχανικής περίοδου, ασχολούνται, ας πούμε, οι λαογράφοι, οι εθνολόγοι κτλ. Εντάξει, υπάρχουν διάφορες. Κυρίως η βιομηχανική κληρονομιά ασχολείται από την έναρξη βιομηχανικής επανάστασης και επί τα αυτά είναι αλληλοσυνδεόμενα. Δηλαδή και η προβιομηχανική περίοδος έδωσε εκείνα τα τεχνικά εργαλεία για να μεταβούμε στη βιομηχανική περίοδο. Η προστασία της βιομηχανικής κληρονομιάς, ειδικότερα στην Ελλάδα, συνδέθηκε αποκλειστικά με την προστασία των παλιών βιομηχανικών κτηρίων, κυρίως στην περίοδο του Μεσοπολέμου, αλλά και των αρχών του 20ου αιώνα και λίγο πιο πριν. Εμείς θεωρούμε ότι αυτό δημιουργεί ένα πρόβλημα.
αφήνει απ' έξω ένα μεγάλο κομμάτι της βασικής βιομηχανικής κληρονομιάς, της έντονης στην Ελλάδα, η οποία στην Ελλάδα δεν διαμορφώνεται όπως πιστεύουν οι περισσότεροι την περίοδο του Μεσοπολέμου. Ο Μεσοπόλεμος ήταν πολύ σημαντική περίοδος για τη συγκρότηση βιομηχανίας αξιόπιστης και στέρεης στην Ελλάδα για διάφορους λόγους, αλλά κυρίως μεταπολεμικά διαμορφώνεται βιομηχανία στην Ελλάδα. Το φεστιβάλ αυτό, γιατί μας ρωτάνε γιατί το κάνουμε, πρώτα και κύρια θέλουμε να πούμε στον κόσμο ότι το κάνουμε για τον εαυτό μας. Για να δούμε τα σωστά και τα λάθη του παραγωγικού παρελθόντος και να δούμε τι θέλουμε να κάνουμε παραγωγικά στο σήμερα. Εννοείται ότι το κάνουμε και για να προσκαλέσουμε φιλοξενούμενους μουσαφίριδες, είτε αυτό μπορεί να διαμορφώσει έναν ιδιότυπο βιομηχανικό τουρισμό, επιχειρηματικό τουρισμό, αγροτικό τουρισμό, έτσι. Αυτά είναι πράγματα που μπορούμε να τα βάλουμε μπροστά. Αλλά κυρίως μας ενδιαφέρει να βάλουμε μπροστά ξανά, αυτή είναι η έγνοια και η αγωνία μας να σας το πω, τον πρωτογενή και δευτερογενή τομέα. Και ο τριτογενής φυσικά συνεπικουρικά, είτε λέγεται τουρισμός, είτε ευρύτερα έτσι, υπηρεσίες. Πότε θα γίνει αυτό το φεστιβάλ και αν το φεστιβάλ, επειδή είναι πολύ πρόσφατο, έχει ξεκινήσει. Καταρχάς θα περιλαμβάνει και εργαστήρια. Έτσι. Σας είπα, ένας άξονας είναι να διασυνδέσουμε τον επιστημονικό κόσμο και τη χειρονακτική εργασία. Έχουμε ένα τέτοιο εργαστήριο στην Ξάνθη που θα γίνει τέλη Σεπτέμβρη, αρχές Οκτώβρη, με την επωνυμία Μάστορες Κάστορες, όπου θα καλέσουμε ένα τεχνίτη λιθοξό και εκεί θα κάνουμε ένα σεμινάριο συνεκπαίδευσης με τεχνίτες, με τους φοιτητές εδώ της Πολυτεχνικής Σχολής, για να θέσουμε θέματα και διάδοχης κατάστασης. Δεν έχουμε, ας πούμε, εκείνο το ανθρώπινο δυναμικό, για παράδειγμα, στον κατασκευαστικό τομέα που αφορά την πέτρα, έτσι. Παρόλο που είμαστε μια χώρα με πολλά πετρόχτιστα κτίσματα. Αλλά και αυτό θα μπορούσε να είναι θεματική και άλλων κλάδων, ας πούμε, και στη βιομηχανία και στην αγροτική παραγωγή. Αν θα επεκταθείτε και σε θέματα που αφορούν άλλες περιοχές της Θράκης και της Ανατολικής Μακεδονίας, όπως είναι, γιατί Ξάνθη είναι στο κέντρο, ναι. Και τι ακριβώς έτσι σχεδιάζεται στο άμεσο μέλλον. Λοιπόν, καταρχάς το φεστιβάλ Φαερόπ θέλουμε να γίνει σημείο τοπικής αναφοράς για τον πληθυσμό της περιφέρειας. Έτσι. Είναι η επιθυμία μας να γίνει περιφερειακό. Αυτό όμως θα εξαρτηθεί από την αποδοχή που υπάρχει ανά τον κόσμο της περιφέρειας. Τι θα κάνουμε σε πρώτη φάση φέτος? Θα πάμε να παρουσιάσουμε σε κάθε πόλη και στα χωριά μας, επιμένω και θα σας εξηγήσω το λόγο, τις θέσεις και τις αρχές της φιλοσοφίας του φεστιβάλ Φαερόπ, προσπαθώντας να έρθουμε σε επαφή με τον κόσμο, να τον ακούσουμε, να ακούσουμε τα τοπικά προβλήματα που έχει σε σχέση με την παραγωγή, έτσι, γιατί ξέρετε ότι έχουμε και μεγάλα ποσοστά ανεργίας και μεγάλη μεταναστευτική αιμορραγία, ειδικότερα ο νόμος Εύρου το βιώνει πάρα πολύ έντονα, εδώ και πολλά χρόνια, έτσι, ειδικότερα ο Βόρειος Εύρος. Και οπότε θα κάνουμε μία εκδήλωση, μία κεντρική εκδήλωση όπου θα παρουσιαστεί ένα ντοκιμαντέρ που είχα κάνει παλιά για ένα καπνομάγαζο εδώ στην Ξάνθη. Θα παρουσιαστούν και οι αρχές του φεστιβάλ, θα παρουσιαστεί σε κάθε πόλη και στην Ορεστιάδα, εννοείται ότι θέλουμε να έρθουμε, προσπαθώντας να έρθουμε σε επαφή με κόσμο που είναι τοπικά σε κάθε περιοχή, που δραστηριοποιείται. Εμείς δεν έχουμε λύσεις για κάθε περιοχή, αντιθέτως θεωρούμε ότι ο κόσμος που ζει σε μια περιοχή ξέρει πολύ καλά τον τόπο του, καλύτερα ίσως από τον καθένα. Απλώς υπάρχει μια αδυναμία ο καθένας να λειτουργεί μόνος του, στο χωριό του, στην πόλη του κτλ. Θέλουμε να διαμορφωθεί μια νέα περιφερειακή συνείδηση, να σας πω την αλήθεια. Και αυτή δεν διαμορφώνεται μόνο με τα λόγια, διαμορφώνεται με τις πράξεις και κυρίως με τις πράξεις συνεργασίας. Εμείς θέλουμε να ενεργοποιηθεί ο κόσμος για το παραγωγικό του έχει, γιατί αυτό που μας κληροδότησαν οι παλιοί, έτσι φτιάξαν τα χωριά και τις πόλεις μας, εμείς πρέπει να το πάρουμε και να φτιάξουμε κάτι και για μας το παρόν, αλλά και για τους επόμενους που έρχονται.